είναι? 2. Τι κάνουν τα παιδιά? Ξανά. Πώς είναι? 2. Αυτό είναι η δεύτερη σκηνή. Όταν είναι να αρχίσουμε. Τρίτη Μαρή. Όταν είναι να αρχίσουμε. Τι λες και σου λέω και λέω εγώ μετά σκέψου. Πες καλησπέρα. Το έχουμε όλα τα. Το έχουμε. Τι ωραία, μαλλιά. Τι ρουστιχές. Πολύ ωραία. Έτσι ήταν μέσα είναι χαμός, Καλά. Όχι, κοίτα λίγο εδώ. Εδώ κοίτα. Άρα έτσι είναι. Γυναίκες. Κάνε το σένα. Κάνε το σένα. Τα Ιούλια, κυρία. Μαραμένια και τα διασένια. Το χάος μας. Ξέρεις τι κάνει. Ξέρεις τι κάνει. Δεν είναι μασάζ. Με κάνεις αυτά. Ρε, δεν είναι καλά. Πάω στο τσακνάκι. Τι να βέβαια. Μια φορά εγώ φώναξα. Πάω το φέρω. Καλό ταξίδι, μπάμπι μου. Βούλα μου. Πουλούσα το μαντί μου. Τα λουκούμια. Λέω, μπορεί να λέω αυτή είναι το παιδιά σου. Όχι, δεν λέει οι άλλοι. Σήμερα δεν σε λέει. Άρα να παίζει και ελπίζεις. Όλα αυτά, όλα αυτά. Κάνει και θα βρει έναν άλλον άνθρωπο, στον ελληνικό. Εντάξει. Θα τα βολέψω όλα τους. Για πιέστε εδώ τα λέω. Σαν αυτό δεν έχετε μασκαρέματα πολλά. Καθόλου κύριε, καθόλου. Εσύ χθες είχες τα μαλλιά έτσι. Όχι, όχι, αλλά χθες δεν τα θυμάμαι ή δεν φαινόταν έτσι. Κύριε Άντζα. Αμά, να σου πάλι που βρεθεία. Γιατί με σιγά εγώ στο λέω να διώξω. Για πάμε.